Όταν τα άκουσαν αυτά οι αρχιερείς, εξαγριώθηκαν και έτριζαν τα δόντια τους εναντίον του Στεφάνου. Αυτός όμως, γεμάτος από το Άγιο Πνεύμα, ατένισε τον ουρανό και είδε τη δόξα του Θεού και τον Ιησού να στέκεται στα δεξιά του Θεού και είπε: «Να, βλέπω τον ουρανό ανοιχτό και τον Υιό του ανθρώπου να στέκεται στα δεξιά του Θεού». Τότε αυτοί έβγαλαν μια μεγάλη κραυγή και έκλεισαν τα αυτιά τους. Όρμησαν όλοι μαζί κατά πάνω του, τον έσυραν έξω από την πόλη και τον λιθοβολούσαν. Οι μάρτυρες κατηγορίας που θα ρίχναν πρώτοι τις πέτρες απέθεταν τα ρούχα τους στα πόδια ενός νεαρού που λεγόταν Σαύλος. Ενώ αυτοί τον λιθοβολούσαν, ο Στέφανος προσευχόταν και έλεγε: «Κύριε Ιησού, δέξου το πνεύμα μου». Ύστερα έπεσε στα γόνατα και φώναξε δυνατά: «Κύριε, μην τους λογαριάσεις την αμαρτία αυτή». Και με αυτά τα λόγια ξεψύχησε. Ο Σαύλος επικροτούσε τη θανάτωση του Στεφάνου. Εκείνη την ημέρα έγινε μεγάλος διωγμός στην εκκλησία των Ιεροσολύμων και όλοι διασκορπίστηκαν στα χωριά της Ιουδαίας και της Σαμάριας εκτός από τους Αποστόλους. Το Στέφανο τον έθαψαν μερικοί άντρες ευλαβείς και τον θρήνησαν πολύ. Στο μεταξύ ο Σαύλος ρήμαζε την εκκλησία. Έμπαινε με τη βία στα σπίτια, έσερνε έξω άντρες και γυναίκες και τους έριχνε στη φυλακή. Εκείνοι που είχαν διασκορπιστεί διέσχισαν τη χώρα κηρύττοντας το Ευαγγέλιο. Έτσι και ο Φίλιππος κατέβηκε σε μια πόλη της Σαμάριας και τους κήρυτε ότι ο Ιησούς είναι ο Μεσσίας. Ο κόσμος όλος με μια καρδιά πρόσεχε αυτά που έλεγε ο Φίλιππος, ακούγοντάς τον και βλέποντας τα θαύματα που έκανε. Από πολλούς που είχαν πνεύματα δαιμονικά, αυτά έβγαιναν φωνάζοντας με δυνατή φωνή και πολλοί παραλυτικοί και κουτσοί θεραπεύονταν. Έτσι στην πόλη εκείνη έγινε μεγάλη χαρά. Στην ίδια πόλη υπήρχε από καιρό κάποιος που λεγότανε Σίμων. Αυτός με διάφορες μαγείες άφηνε κατάπληκτο το λαό της Σαμάριας και παράσταινε τον μεγάλο. Όλοι, μικροί και μεγάλοι, τον ακολουθούσαν και έλεγαν: «Αυτός είναι η μεγάλη δύναμη του Θεού». Και τον ακολουθούσαν γιατί για αρκετό καιρό τους είχε καταπλήξει με τις μαγείες του. Όταν όμως πίστεψαν στο Φίλιππο που κήρυτε τη χαρμόσυνη είδηση για τη Βασιλεία του Θεού και για τη σωτηρία μέσω του Ιησού Χριστού, βαφτίζονταν άντρες και γυναίκες. Πίστεψε και ο Σίμων, βαφτίστηκε και προσκολήθηκε στο Φίλιππο και βλέποντας να γίνονται μεγάλα θαύματα έμενε κατάπληκτος. Όταν έμαθαν οι Απόστολοι στα Ιεροσόλυμα ότι η Σαμάρια δέχτηκε το Λόγο του Θεού, τους έστειλαν τον Πέτρο και τον Ιωάννη. Αυτοί πήγαν εκεί και προσευχήθηκαν για να λάβουν το Άγιο Πνεύμα όσοι είχαν βαφτιστεί. Και τούτο γιατί το Άγιο Πνεύμα δεν είχε κατεβεί σε κανέναν από αυτούς. Απλώς ήταν βαφτισμένοι στο όνομα του Κυρίου Ιησού. Τότε οι Απόστολοι έθεταν τα χέρια πάνω τους και εκείνοι λάβαιναν το Άγιο Πνεύμα. Όταν είδε ο Σίμων ότι με το να θέτουν τα χέρια τους οι Απόστολοι πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους δινόταν το Άγιο Πνεύμα, έφερε χρήματα σε αυτούς και τους είπε: «Δώστε και σε μένα αυτήν την εξουσία, ώστε σ' όποιον επιθέτω τα χέρια μου να λαβαίνει Άγιο Πνεύμα». Ο Πέτρος τότε του είπε: «Να χαθείς κι εσύ και τα λεφτά σου. Γιατί φαντάστηκες πως η δωρεά του Θεού μπορεί να αποκτηθεί με χρήματα? Καμία σχέση δεν έχεις εσύ με το Ευαγγέλιο που κηρύττουμε, γιατί η καρδιά σου δεν είναι ίσια μπροστά στο Θεό. Μετανόησε λοιπόν και παράτησε την κακή σου αυτή πρόθεση. Παρακάλεσε τον Κύριο μήπως σε συγχωρήσει για αυτό που σκέφτηκες,
γιατί σε βλέπω να είσαι γεμάτος κακία και κυριευμένος από την αδικία». Ο Σίμων αποκρίθηκε και είπε «Παρακαλέστε εσείς για μένα τον Κύριο, να μην μου συμβεί τίποτε από αυτά που είπατε». Ύστερα από αυτά ο Πέτρος και ο Ιωάννης έδωσαν τη μαρτυρία τους και κήρυξαν το λόγο του Κυρίου και μετά γύρισαν στα Ιεροσόλυμα. Στο δρόμο κήρυξαν το Ευαγγέλιο σε πολλά χωριά των Σαμαριτών. Ένας άγγελος Κυρίου είπε στο Φίλιππο «Σήκω και πήγαινε κατά τον νότο, στο δρόμο που κατεβαίνει από την Ιερουσαλήμ στη Γάζα». Ο δρόμος αυτός είναι ερημικός. Ο Φίλιππος σηκώθηκε και πήγε. Συγχρόνως, ένας Αιθίωπας ευνούχος αξιωματικός στην υπηρεσία της Κανδάκης, δηλαδή της βασίλισσας των Αιθιώπων και διαχειριστής των οικονομικών της, που είχε έρθει να προσκυνήσει στην Ιερουσαλήμ, γύριζε τώρα στην πατρίδα του. Καθόταν στο αμάξι του και διάβαζε τον προφήτη Ισαΐα. Το Άγιο Πνεύμα είπε στο Φίλιππο «Πλησίασε και περπάτα κοντά στο αμάξι αυτό». Ο Φίλιππος έτρεξε κοντά και άκουσε τον Αιθίωπα να διαβάζει τον προφήτη Ισαΐα. Τότε τον ρώτησε «Άραγε, καταλαβαίνεις αυτά που διαβάζεις?» Εκείνος απάντησε «Πώς θα μπορούσα να καταλάβω αν δεν με οδηγήσει κάποιος?» Παρακάλεσε λοιπόν τον Φίλιππο να ανέβει και να καθίσει μαζί του. Η περικοπή της γραφής που διάβαζε ήταν η εξής. «Σαν πρόβατο οδηγήθηκε στη σφαγή και σαν το αρνί που παραμένει άφωνο μπροστά σε αυτόν που το κουρεύει, έτσι και αυτός δεν ανοίγει το στόμα του. Καταδικάστηκε σε ταπεινωτικό θάνατο και του αρνήθηκαν τη δίκαιη κρίση. Εξάλειψαν τη ζωή του από το πρόσωπο της γης. Ποιος μπορεί να μετρήσει τους απογόνους του?» Ο ευνούχος είπε στο Φίλιππο «Πες μου σε παρακαλώ, για ποιον το λέει αυτό ο προφήτης, για τον εαυτό του ή για κανέναν άλλο?» Τότε ο Φίλιππος, παίρνοντας ευκαιρία από το κομμάτι αυτό της γραφής, άρχισε να του κηρύττει το χαρμόσυνο μήνυμα για τον Ιησού. Καθώς προχωρούσαν στο δρόμο, έφτασαν σε έναν τόπο που είχε νερό. Τότε ο ευνούχος λέει «Να νερό, τι με εμποδίζει να βαφτιστώ?» Ο Φίλιππος του απάντησε «Αν πιστεύεις με όλη σου την καρδιά, μπορείς να βαφτιστείς». Ο ευνούχος αποκρίθηκε «Πιστεύω ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού». Και αμέσως διέταξε να σταματήσει το αμάξι. Κατέβηκαν κι οι δύο στο νερό, ο Φίλιππος και ο ευνούχος, και ο Φίλιππος τον βάφτισε. Όταν βγήκαν έξω από το νερό, το πνεύμα του Κυρίου άρπαξε το Φίλιππο και δεν τον ξαναείδε πια ο ευνούχος, ο οποίος συνέχισε το ταξίδι του γεμάτος χαρά. Ο Φίλιππος βρέθηκε στην Άζωτο. Από εκεί, κι ώσπου να φτάσει στην Καισάρια, κήρυτε το Ευαγγέλιο σ' όλες τις πόλεις από όπου περνούσε. Στο μεταξύ ο Σάβλος συνέχιζε να έχει απειλητικές και φωνικές διαθέσεις για τους μαθητές του Κυρίου. Πήγε μάλιστα στον αρχιερέα και του ζήτησε συστατικές επιστολές για τις συναγωγές στη Δαμασκό. Ήθελε να φέρει δεμένους στην Ιερουσαλήμ όποιους θα έβρισκε εκεί να ακολουθούν την οδό του Κυρίου, άνδρες και γυναίκες. Καθώς πήγαινε και πλησίαζε στη Δαμασκό, ξαφνικά τον φώτισε μια αστραπή από τον ουρανό. Αυτός έπεσε στη γη και άκουσε μια φωνή να του λέει «Σαούλ, Σαούλ, γιατί με καταδιώκεις?» «Ποιος είσαι, Κύριε?» ρώτησε. Και ο Κύριος του απάντησε «Εγώ είμαι ο Ιησούς που εσύ τον καταδιώκεις. Σήκω όμως και μπες στην πόλη. Εκεί θα σου πούνε τι πρέπει να κάνεις». Οι άντρες που συνόδευαν τον Σάβλο έμειναν με ανοιχτό το στόμα, γιατί άκουγαν τη φωνή, δεν έβλεπαν όμως κανένα. Αυτός σηκώθηκε πάνω και ενώ τα μάτια του ήταν ανοιχτά, δεν έβλεπε τίποτε. Οι συνοδοί του τότε τον έπιασαν από το χέρι και τον οδήγησαν στη Δαμασκό.
3 μέρες ήταν τυφλός. Στο διάστημα αυτό ούτε έφαγε ούτε ήπιε. Ότε κάτι βγάστη στο φωτί της επιφανίσης η δόξης εν τη οδό εμφανώς, τότε τον ανέσπερον ηλίον εγνώκας αγνών ονεδίωκες Χριστόν τον σωτήρα τον σε προς ουράνιον κλείσιν καλέσαντα όθεν εκλογής και βοσόφθης και εθνών Απόστολος Μέγας και των Αποστόλων Παύλε καύχημα. Εκεί στη Δαμασκό ζούσε ένας μαθητής που τον έλεγαν Ανανία. Σ' αυτόν φανερώθηκε σε όραμα ο Κύριος και του είπε «Ανανία». Εκείνος απάντησε «Ορίστε, Κύριε». «Σήκω», του λέει ο Κύριος, και πήγαινε στην οδό που λέγεται Ευθεία. Εκεί, στο σπίτι του Ιούδα, ζήτησε κάποιον από την Ταρσό που λέγεται Σαύλος. Αυτήν τη στιγμή προσεύχεται και είδε σε όραμα κάποιον που λέγεται Ανανίας να μπαίνει και να κουμπάει πάνω του το χέρι του για να ξαναβρει το φως του. Ο Ανανίας απάντησε «Κύριε, έχω ακούσει από πολλούς πόσα δεινά έχει προκαλέσει αυτός ο άνθρωπος τους πιστούς σου στην Ιερουσαλήμ. Και εδώ που ήρθε έχει εξουσιοδότηση από τους αρχιερείς να συλλάβει όλους όσοι ομολογούν το όνομά σου. Πήγαινε», του λέει ο Κύριος, «γιατί αυτόν εγώ τον διάλεξα για να τον χρησιμοποιήσω ως όργανο που θα με κάνει γνωστό στα έθνη και στους άρχοντές τους και στον Ισραηλιτικό λαό. Και εγώ θα του δείξω πόσα θα πρέπει να πάθει για χάρη του ονόματός μου». Τότε ο Ανανίας έφυγε και πήγε σε εκείνο το σπίτι. Ακούμπησε τα χέρια του πάνω στο Σαούλ και του είπε «Σαούλ, αδερφέ, ο Κύριος, ο Ιησούς, αυτός που σου φανερώθηκε στο δρόμο καθώς ερχόσουν, με έστειλε για να ξαναβρεις το φως σου και να γεμίσεις με Άγιο Πνεύμα». Αμέσως τότε έπεσαν από τα μάτια του κάτι σαλέπια και ξαναβρήκε το φως του. Σηκώθηκε, βαφτίστηκε και κατόπιν έφαγε και συνήλθε. Υψώθεν ο Κύριος επιφανίσει ευόησε Σαούλ, τι διώκεις με εις Δαμασκόν εισέλθον, λαληθήσετε τι σε διπίνενθα, επλήστης της χάριτος Παύλε του πνεύματος. Λαμπτήρ παμφαέστατος και παναρμόνιον όργανων και σάλπιγξ θεόφθογκος εδείχθης Παύλε σοφέ το μυστήριον κηρύττων εν το κόσμο Χριστού της σαρκώσεως ζήλου θερμότητη. Ο Σαύλος έμεινε μερικές μέρες με τους μαθητές που ήταν στη Δαμασκό. Από την πρώτη στιγμή κήρυτε στις συναγωγές ότι ο Ιησούς είναι ο Υιός του Θεού. Όλοι όσοι τον άκουγαν έμεναν κατάπληκτοι και έλεγαν
Μα αυτός δεν είναι εκείνος που καταδίωξε στην Ιερουσαλήμ αυτούς που πιστεύουν στον Ιησού? Και εδώ γι' αυτό δεν έχει έρθει, για να τους πάει δεμένους στους αρχιερείς. Ο Σαύλος όμως ενισχυόταν όλο και περισσότερο και δημιουργούσε σύγχυση στους Ιουδαίους που κατοικούσαν στη Δαμασκό, αποδεικνύοντάς τους ότι ο Ιησούς είναι ο Μεσσίας. Ύστερα από αρκετές μέρες, οι Ιουδαίοι αποφάσισαν να τον σκοτώσουν. Η επιβουλή τους όμως έγινε γνωστή στο Σαύλο. Επιτηρούσαν τις πύλες μέρα και νύχτα για να τον σκοτώσουν. Αλλά οι μαθητές του τον πήραν, τον έβαλαν μέσα σε ένα καλάθι και με σκοινί τον κατέβασαν νύχτα από το τείχος. Ο Σαύλος πήγε στην Ιερουσαλήμ και προσπαθούσε να συνδεθεί με τους μαθητές. Όλοι όμως τον φοβούνταν και δεν πίστευαν ότι είναι μαθητής. Τότε ο Βαρνάβας τον πήρε και τον πήγε στους Αποστόλους και τους διηγήθηκε πώς είδε στο δρόμο τον Κύριο, πώς ο Κύριος του μίλησε και πώς κήρυτε στη Δαμασκό με τόλμη τον Ιησού. Έτσι ο Σαύλος συναναστρεφόταν μαζί τους στα Ιεροσόλυμα και κήρυτε με θάρρος τον Κύριο Ιησού. Ιδίως μιλούσε και συζητούσε με τους ελληνόφωνους Εβραίους. Αυτοί όμως ήθελαν να τον σκοτώσουν. Όταν το έμαθαν οι αδερφοί, τον οδήγησαν στην Καισάρια και από εκεί τον έστειλαν στην Ταρσό. Έτσι λοιπόν οι εκκλησίες σ' όλη την Ιουδαία, τη Γαλιλαία και τη Σαμάρια είχαν ειρήνη, στερεώνονταν και πορεύονταν με αφοσίωση στον Κύριο και με την ενίσχυση του Αγίου Πνεύματος πλήθαιναν. Περνώντας ο Πέτρος από όλες αυτές τις εκκλησίες, κατέβηκε και στους χριστιανούς που κατοικούσαν στη Λύδα. Εκεί βρήκε κάποιον άνθρωπο που λεγόταν Ενέας. Αυτός ήταν 8 χρόνια κατάκητος, επειδή ήταν παράλυτος. Ο Πέτρος του είπε: «Ενέα, σε γιατρεύει ο Ιησούς Χριστός. Σήκω και στρώσε το κρεβάτι σου». Και αυτός αμέσως σηκώθηκε. Όλοι όσοι κατοικούσαν στη Λύδα και στο Σάρωνα τον είδαν και δέχτηκαν τον Ιησού για Κύριό τους. Στην Ιώπη ήταν μια μαθήτρια που την έλεγαν Ταβιθά. Στα ελληνικά σημαίνει Δορκάδα. Αυτή είχε κάνει πολλές αγαθοεργίες και ελεημοσύνες. Εκείνες τις μέρες συνέβη να αρρωστήσει και να πεθάνει. Την έλουσαν λοιπόν και την έβαλαν στο ανώγειο. Η Λύδα ήταν κοντά στην Ιώπη και όταν οι μαθητές άκουσαν ότι ο Πέτρος ήταν εκεί, του έστειλαν 2 άντρες και τον παρακαλούσαν να πάει σε αυτούς όσο γίνεται πιο γρήγορα. Αυτός ξεκίνησε και πήγε μαζί τους. Μόλις έφτασε, τον ανέβασαν στο ανώγειο. Αμέσως τον περικύκλωσαν όλες οι χήρες κλαίγοντας και δείχνοντάς του τα ρούχα που είχε φτιάξει για αυτούς η Δορκάδα όσο ζούσε. Ο Πέτρος τότε τους έβγαλε όλους έξω, γονάτισε και προσευχήθηκε. Κατόπιν γύρισε στην νεκρή και της είπε: «Ταβιθά, σήκω πάνω». Αυτή άνοιξε τα μάτια της και όταν είδε τον Πέτρο, ανασηκώθηκε. Ο Πέτρος της έδωσε το χέρι του και τη σήκωσε. Ύστερα φώναξε τους πιστούς και τις χήρες και τους την παρουσίασε ζωντανή. Αυτό έγινε γνωστό σε όλη την Ιώπη και πολλοί πίστεψαν στον Κύριο. Ο Πέτρος έμεινε αρκετές μέρες στην Ιώπη σε κάποιο Σίμωνα που ήταν βυρσοδέψης. Στην Καισάρια ζούσε ένας εκατόνταρχος που λεγόταν Κορνήλιος και υπηρετούσε στη στρατιωτική μονάδα η οποία ονομαζόταν Ιταλική. Ήταν ευσεβής και είχε προσχωρήσει στην Ιουδαϊκή κοινότητα μαζί με όλη την οικογένειά του.
Έδινε πολλές ελεημοσύνες και προσευχόταν συνεχώς στο Θεό. Μια μέρα, γύρω στις 3 το απόγευμα, είδε καθαρά σε όραμα έναν άγγελο του Θεού να μπαίνει στο σπίτι του, να τον πλησιάζει και να του λέει «Κορνήλιε». Αυτός τον κοίταξε τρομαγμένος και είπε «Τι είναι, Κύριε?» Ο άγγελος του είπε «Οι προσευχές σου και οι ελεημοσύνες σου ανέβηκαν μπροστά στο Θεό και ο Θεός δεν σε ξεχνάει. Τώρα λοιπόν στείλε στην Ιώπη ανθρώπους να καλέσουν εδώ κάποιον Σίμωνα που λέγεται και Πέτρος. Αυτός φιλοξενείται σε κάποιον Σίμωνα Βρυσοδέψη που έχει το σπίτι του κοντά στη θάλασσα». Όταν έφυγε ο άγγελος που μιλούσε στον Κορνήλιο, αυτός φώναξε 2 από τους υπηρέτες του και ένα στρατιώτη ευσεβή από αυτούς που ήταν στην υπηρεσία του. Τους τα διηγήθηκε όλα και τους έστειλε στην Ιώπη. Την άλλη μέρα, ενώ εκείνοι ακόμα οδηπορούσαν και κόντευαν να φτάσουν στην πόλη, ο Πέτρος ανέβηκε στο υπερόο γύρω στο μεσημέρι για να προσευχηθεί. Εκεί πείνασε και ήθελε να φάει. Ενώ ετοίμαζαν το φαγητό, είδε σε έκσταση ένα όραμα. Είδε πως άνοιξε ο ουρανός και ένα πράγμα σαν μεγάλο σεντόνι, με δεμένες τις 4 άκρες, κατέβαινε στη γη. Μέσα σε αυτό υπήρχαν όλα τα τετράποδα της γης, τα θηρία, τα ερπετά και τα πουλιά του ουρανού. Μια φωνή τότε του είπε «Σήκω, Πέτρο, σφάξε και φάγε». Ο Πέτρος όμως απάντησε «Ποτέ, Κύριε, αφού ποτέ στη ζωή μου δεν έφαγα κάτι απαγορευμένο ή ακάθαρτο». Η φωνή του μίλησε για 2η φορά «Αυτά που ο Θεός καθάρισε, εσύ μην τα θεωρείς ακάθαρτα». Αυτό έγινε 3 φορές κι ύστερα αυτό που έβλεπε εξαφανίστηκε στον ουρανό. Καθώς ο Πέτρος σκεφτόταν και απορούσε τι να σήμαινε το όραμα που είδε, οι απεσταλμένοι του Κορνήλιου είχαν ρωτήσει και είχαν βρει το σπίτι του Σίμωνα και τώρα στέκονταν μπροστά στην εξώπορτα. Φώναξαν δυνατά και ζητούσαν να μάθουν αν φιλοξενούσαν εκεί το Σίμωνα που λεγόταν και Πέτρος. Και ενώ ο Πέτρος γύριζε ακόμη στο νου του το όραμα, του είπε το Άγιο Πνεύμα «3 άντρες σε ζητούν. Κατέβα αμέσως και πήγαινε μαζί τους χωρίς κανένα δισταγμό, γιατί τους έχω στείλει εγώ». Ο Πέτρος κατέβηκε, πλησίασε τους άντρες και τους είπε «Εγώ είμαι αυτός που ζητάτε. Για ποιο λόγο ήρθατε εδώ?» Αυτοί απάντησαν «Ο Κορνήλιος, ο εκατόνταρχος, ένας άνθρωπος ευλαβής που λατρεύει το Θεό και εκτιμάται από όλον τον Ιουδαϊκό λαό, πήρε εντολή από έναν άγγελο του Θεού να στείλει να σε καλέσει στο σπίτι του και να ακούσει από σένα αυτά που έχεις να του πεις». Ο Πέτρος κάλεσε τους απεσταλμένους στο σπίτι και τους φιλοξένησε. Την άλλη μέρα πήρε το δρόμο μαζί τους. Τον συνόδευαν και μερικοί από τους αδελφούς που έμεναν στην Ιώπη. Την παραπάνω μέρα έφτασαν στην Κεσάρια. Ο Κορνήλιος στο μεταξύ τους περίμενε και είχε μαζέψει στο σπίτι του συγγενείς του και τους πιο στενούς του φίλους. Όπως έμπαινε ο Πέτρος, έτρεξε ο Κορνήλιος να τον προϋπαντήσει. Έπεσε στα πόδια του και τον προσκύνησε. Ο Πέτρος τον σήκωσε λέγοντας «Σήκω πάνω, κι εγώ άνθρωπος είμαι». Μιλώντας μαζί του, μπήκε στο σπίτι όπου βρήκε πολλούς μαζεμένους. «Εσείς ξέρετε», τους λέει, «ότι δεν επιτρέπεται από τον νόμο σε έναν Ιουδαίο να συναναστρέφεται έναν μη Ιουδαίο ή να μπαίνει στο σπίτι του. Εμένα όμως μου έδειξε ο Θεός ότι κανέναν άνθρωπο δεν πρέπει να τον θεωρούμε μολυσμένο ή ακάθαρτο. Γι' αυτό και ήρθα χωρίς αντιρρήσεις όταν στείλατε να με καλέσετε. Πέστε μου λοιπόν, για ποιο λόγο με καλέσατε εδώ?» Τότε ο Κορνήλιος του αποκρίθηκε «Πριν από 3 μέρες
νήστευα από το πρωί ως αυτή την ώρα. Στις 3 το απόγευμα προσευχόμουν στο σπίτι μου. Όταν είδα κάποιον να στέκεται μπροστά μου, με ρούχα που λάμπανε και να μου λέει «Κορνήλιε, ο Θεός άκουσε την προσευχή σου και πρόσεξε τις ελεημοσύνες σου. Γι' αυτό στείλε στην Ιώπη να φωνάξεις το Σίμωνα, που λέγεται και Πέτρος. Αυτός φιλοξενείται στο σπίτι του Σίμωνα του Βυρσοδέψη, κοντά στη θάλασσα. Όταν θα έρθει, θα σου πει τι πρέπει να κάνεις». Αμέσως τότε εγώ έστειλα και σε κάλεσα και έκανες καλά που ήρθες. Τώρα λοιπόν όλοι εμείς είμαστε συγκεντρωμένοι ενώπιον του Θεού για να ακούσουμε όλα όσα έχει διατάξει ο Θεός να μας πεις. Ο Πέτρος τότε έλαβε τον λόγο και είπε «Αλήθεια, τώρα καταλαβαίνω ότι ο Θεός δεν κάνει διακρίσεις, αλλά δέχεται τον καθένα, σ' όποιον λαό και να ανήκει, αρκεί να τον σέβεται και να ζει σύμφωνα με το θέλημά του. Έστειλε στον Ισραηλιτικό λαό το λόγο του και έφερε το χαρμόσυνο άγγελμα της ειρήνης μέσω του Ιησού Χριστού, που είναι ο Κύριος των πάντων. Εσείς έχετε μάθει για το γεγονός που διαδόθηκε σε όλη την Ιουδαία, αρχίζοντας από τη Γαλιλαία μετά το βάπτισμα που κήρυξε ο Ιωάννης. Μάθατε για τον Ιησού από τη Ναζαρέτ, που τον έχρισε ο Θεός με Άγιο Πνεύμα και με δύναμη. Παντού όπου πέρασε ευεργετούσε και γιάτρευε όλους όσους κατατυραννούσε ο διάβολος, γιατί ο Θεός ήταν μαζί του. Εμείς είμαστε μάρτυρες για όλα αυτά που έκανε και στην ύπαιθρο της Ιουδαίας και στην Ιερουσαλήμ. Αυτόν τον θανάτωσαν, καρφώνοντάς τον στο σταυρό. Ο Θεός όμως την 3η μέρα τον ανέστησε και έκανε να τον δουν αναστημένον όχι όλος ο λαός, αλλά οι μάρτυρες που ο Θεός τους είχε διαλέξει από πριν, δηλαδή εμείς που φάγαμε και ήπιαμε μαζί του μετά την Αναστασή του από τους νεκρούς. Αυτός μας έδωσε εντολή να κηρύξουμε στο λαό και να μαρτυρήσουμε ότι αυτός είναι ο ορισμένος από το Θεό, κριτής των ζωντανών και των νεκρών. Όλοι οι προφήτες βεβαιώνουν γι' αυτόν ότι καθένας που πιστεύει σε αυτόν θα λάβει μέσω αυτού τη συγχώρηση των αμαρτιών του. Ενώ ακόμη ο Πέτρος έλεγε αυτά τα λόγια, κατέβηκε το Άγιο Πνεύμα πάνω σε όλους όσοι άκουγαν το κήρυγμα. Οι πιστοί που προέρχονταν από τους Ιουδαίους και είχαν έρθει μαζί με τον Πέτρο έμειναν κατάπληκτοι βλέποντας να δίνεται και στους εθνικούς πλούσια η δωρεά του Αγίου Πνεύματος, γιατί τους άκουγαν να μιλούν γλώσσες και να δοξάζουν το Θεό. Τότε ο Πέτρος είπε: «Ποιος μπορεί να εμποδίσει να βαφτιστούν με νερό αυτοί που έλαβαν το Άγιο Πνεύμα όπως και εμείς?» Διέταξε λοιπόν να βαφτιστούν στο όνομα του Κυρίου. Τότε τον παρακάλεσαν να μείνει μαζί τους μερικές μέρες. Οι Απόστολοι και οι χριστιανοί που ήταν στην Ιουδαία άκουσαν ότι και οι εθνικοί δέχτηκαν το Λόγο του Θεού. Όταν λοιπόν ο Πέτρος ανέβηκε στην Ιερουσαλήμ, τον κατηγορούσαν οι Ιουδαϊκής καταγωγής χριστιανοί και του έλεγαν: «Πήγες σε ανθρώπους εθνικούς και έφαγες μαζί τους». Τότε ο Πέτρος άρχισε να τους εκθέτει τα γεγονότα με τη σειρά. Όταν βρισκόμουν στην Ιώπη, τους είπε, είδα ενώ προσευχόμουν ένα όραμα. Είδα να κατεβαίνει από τον ουρανό κάτι σαν ένα μεγάλο σεντόνι, πιασμένο από τις 4 άκρες του και να έρχεται ως εμένα. Όταν κοίταξα καλά τι είχε μέσα, είδα τα τετράποδα της γης και τα θηρία και τα ερπετά και τα πουλιά του ουρανού. Τότε άκουσα μια φωνή που έλεγε, «Πέτρο, σήκω, σφάξε και φάγε». Εγώ είπα, «Ποτέ, Κύριε, αφού ποτέ στη ζωή μου δεν έβαλα στο στόμα μου κάτι απαγορευμένο ή ακάθαρτο». Η φωνή από τον ουρανό μου μίλησε για δεύτερη φορά, «Αυτά που ο Θεός καθάρισε, εσύ να μην τα θεωρείς ακάθαρτα». Αυτό έγινε 3 φορές και ύστερα όλα εξαφανίστηκαν στον ουρανό. Την ίδια στιγμή στάθηκαν μπροστά στο σπίτι που έμενα 3 άνδρες,
σταλμένοι από την Κεσάρια για να με βρουν. Το Άγιο Πνεύμα μου είπε να πάω μαζί τους, χωρίς να διστάσω καθόλου. Μαζί μου ήρθαν και αυτοί, οι 6 αδελφοί, και πήγαμε στο σπίτι του Κορνήλιου. Αυτός μας διηγήθηκε πως είχε δει έναν άγγελο που ήρθε στο σπίτι του και του είπε: «Στείλε ανθρώπους στην Ιώπη και κάλεσε το Σίμωνα, που λέγεται και Πέτρος. Αυτός θα σου πει πράγματα που, αν τα ακολουθήσεις, θα σωθείς και εσύ και όλο σου το σπίτι». Όταν εγώ άρχισα να μιλάω, κατέβηκε το Άγιο Πνεύμα πάνω τους, όπως είχε έρθει και σε εμάς στην αρχή. Τότε θυμήθηκα αυτά που έλεγε ο Κύριος: «Ο Ιωάννης βάφτιζε με νερό, εσείς όμως θα βαφτιστείτε με το Άγιο Πνεύμα». Εφόσον λοιπόν ο Θεός το δώρο που έδωσε σε εμάς το έδωσε και σε αυτούς, μόλις δέχτηκαν τον Ιησού Χριστό για Κύριό τους, ποιος ήμουν εγώ που θα μπορούσα να εμποδίσω το Θεό? Όταν τ' άκουσαν αυτά, ησύχασαν και δόξασαν τον Θεό λέγοντας: «Άρα λοιπόν και στους εθνικούς έδωσε ο Θεός τη δυνατότητα να μετανοήσουν και να κερδίσουν την αληθινή ζωή». Οι χριστιανοί που είχαν διασκορπιστεί από τα Ιεροσόλυμα μετά το διωγμό που ακολούθησε το λιθοβολισμό του Στεφάνου, έφτασαν ως τη Φινίκη, την Κύπρο και την Αντιόχεια. Σε κανέναν δεν κήρυταν για το Χριστό παρά μόνον στους Ιουδαίους. Ανάμεσά τους ήταν και μερικοί Κύπριοι και Κυρηναίοι που είχαν έρθει στην Αντιόχεια και κήρυταν στους ελληνόφωνους Ιουδαίους το χαρμόσυνο μήνυμα ότι ο Ιησούς είναι ο Κύριος. Η δύναμη του Κυρίου ήταν μαζί τους και πολλοί ήταν εκείνοι που πίστεψαν και δέχτηκαν τον Ιησού για Κύριό τους. Οι ειδήσεις για αυτά έφτασαν και στην εκκλησία των Ιεροσολύμων. Έτσι έστειλαν το Βαρνάβα να πάει στην Αντιόχεια. Αυτός, όταν έφτασε εκεί και είδε το έργο της χάριτος του Θεού, χάρηκε και τους συμβούλευε όλους να μένουν αφοσιωμένοι στον Κύριο με όλη τους την καρδιά. Ο Βαρνάβας ήταν άνθρωπος αγαθός και γεμάτος Άγιο Πνεύμα και πίστη. Έτσι, πολλής κόσμος προστέθηκε στους πιστούς του Κυρίου. Ύστερα ο Βαρνάβας πήγε στην Ταρσό για να αναζητήσει το Σάβλο. Όταν τον βρήκε, τον έφερε στην Αντιόχεια. Εκεί συμμετείχαν στις συνάξεις της Εκκλησίας για έναν ολόκληρο χρόνο και δίδαξαν πολύ κόσμο. Επίσης στην Αντιόχεια για πρώτη φορά ονομάστηκαν οι μαθητές του Ιησού χριστιανοί. Εκείνες τις μέρες κατέβηκαν από τα Ιεροσόλυμα προφήτες στην Αντιόχεια. Ένας από αυτούς που τον έλεγαν Άγαβο προανάγγειλε με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος ότι θα πέσει σε όλη την οικουμένη μεγάλη πείνα, πράγμα που έγινε όταν αυτοκράτορας ήταν ο Κλάβδιος. Οι χριστιανοί στην Αντιόχεια αποφάσισαν να στείλουν βοήθεια στους αδερφούς που κατοικούσαν στην Ιουδαία, ό,τι μπορούσε ο καθένας. Αυτό κι έκαναν. Έστειλαν τη βοήθειά τους με το Βαρνάβα και το Σάβλο στους πρεσβυτέρους των Ιεροσολύμων. Εκείνη την εποχή ο βασιλιάς Ηρώδης άρχισε το διωγμό εναντίον μερικών μελών της Εκκλησίας. Πρώτα αποκεφάλισε τον Ιάκωβο, τον αδελφό του Ιωάννη. Όταν είδε ότι αυτό άρεσε στους Ιουδαίους, αποφάσισε στη συνέχεια να συλλάβει και τον Πέτρο. Αυτό έγινε τις μέρες του Πάσχα. Τον συνέλαβε λοιπόν και τον έριξε στη φυλακή και έβαλε να τον φυλάνε διαδοχικά 4 ομάδες από 4 στρατιώτες την κάθε μία, σκοπεύοντας να τον φέρει σε δημόσια δίκη μετά το Πάσχα. Ενώ ο Πέτρος ήταν στη φυλακή, η Εκκλησία προσευχόταν αδιάκοπα στο Θεό για αυτόν. Τη νύχτα που ο Ηρώδης επρόκειτο να φέρει τον Πέτρο, εκείνος κοιμόταν ανάμεσα σε 2 στρατιώτες, δεμένος με 2 αλυσίδες, και 2 φύλακες μπροστά στην πόρτα φύλαγαν σκοπιά. Ξαφνικά φανερώθηκε ένας άγγελος Κυρίου και ένα φως έλαμψε στο κελί. Ο άγγελος ξύπνησε τον Πέτρο σκουντώντας τον στο πλευρό και του είπε «Σήκω γρήγορα». Αμέσως έπεσαν οι αλυσίδες από τα χέρια του.
Ο άγγελος συνέχισε «Βάλε τη ζώνη σου και τα σανδάλια σου». Ο Πέτρος το έκανε. Ύστερα του λέει ο άγγελος «Βάλε το ημάτιό σου και ακολούθησέ με». Ο Πέτρος τον ακολούθησε και βγήκε έξω. Δεν καταλάβαινε ότι συνέβαιναν πραγματικά αυτά που γίνονταν μέσω του αγγέλου, αλλά νόμισε ότι έβλεπε όραμα. Πέρασαν την πρώτη φρουρά και τη δεύτερη και έφτασαν στη σιδερένια πύλη που βγάζει στην πόλη. Η πύλη άνοιξε από μόνη της και βγήκαν έξω. Πέρασαν ένα στενό και αμέσως ο άγγελος εξαφανίστηκε. Τότε ο Πέτρος συνήλθε και είπε «Τώρα κατάλαβα πραγματικά ότι ο Κύριος έστειλε τον άγγελό του και με γλίτωσε από τα χέρια του Ηρώδη και από αυτό που οι Ιουδαίοι περίμεναν να πάθω». Όταν κατάλαβε που ήταν, πήγε στο σπίτι της Μαρίας, μητέρας του Ιωάννη, που τον έλεγαν και Μάρκο. Εκεί ήταν μαζεμένοι αρκετοί και προσεύχονταν. Χτύπησε την εξώπορτα και βγήκε μια υπηρέτρια, η Ρώδη, να δει ποιος είναι. Όταν αναγνώρισε τη φωνή του Πέτρου, από τη χαρά της δεν άνοιξε την πόρτα, αλλά έτρεξε μέσα αναγγέλλοντας ότι ο Πέτρος στέκεται μπροστά στην εξώπορτα. Αυτοί της είπαν «Είσαι τρελή». Εκείνη όμως επέμενε ότι ήταν αλήθεια. Αυτοί έλεγαν «Είναι ο άγγελός του». Ο Πέτρος το μεταξύ χτυπούσε επίμονα. Επιτέλους του άνοιξαν και όταν τον είδαν έμειναν κατάπληκτοι. Αυτός τους έκανε νόημα με το χέρι να σωπάσουν και τους διηγήθηκε πως ο Κύριος τον έβγαλε από τη φυλακή. «Διηγηθείτε τα αυτά στον Ιάκωβο και στους αδερφούς», συμπλήρωσε. Ύστερα έφυγε από τα Ιεροσόλυμα και πήγε σε άλλον τόπο. Όταν ξημέρωσε έγινε μεγάλη αναστάτωση στους στρατιώτες για το τι άραγε να έγινε ο Πέτρος. Ο Ηρώδης διέταξε να ψάξουν να τον βρουν και, επειδή δεν τον βρήκε, ανέκρινε τους φύλακες και διέταξε να τους εκτελέσουν. Ύστερα κατέβηκε από την Ιουδαία και έμεινε στην Καισάρια. Στην εκκλησία της Αντιόχειας υπήρχαν μερικοί προφήτες και δάσκαλοι, ο Βαρνάβας, ο Σιμεών που λεγόταν και Νίγερ, ο Λούκιος ο Κυριναίος, ο Μαναΐν που είχε μεγαλώσει μαζί με τον Ηρώδη τον Τετράρχη και ο Σάβλος. Κάποτε, ενώ αυτοί βρίσκονταν σε λειτουργική σύναξη λατρεύοντας τον Κύριο και νηστεύοντας, είπε το Άγιο Πνεύμα «Να μου ξεχωρίσετε το Βαρνάβα και το Σάβλο για το έργο για το οποίο τους έχω καλέσει». Τότε, αφού και πάλι νήστεψαν και προσευχήθηκαν, έβαλαν τα χέρια πάνω σε αυτούς και τους απέστειλαν. Έτσι λοιπόν αυτοί, σταλμένοι από το Άγιο Πνεύμα, κατέβηκαν στη Σελεύκεια και από εκεί με πλοίο πήγαν στην Κύπρο. Όταν έφτασαν στη Σαλαμίνα της Κύπρου, κήρυταν το Λόγο του Θεού στις συναγωγές των Ιουδαίων. Βοηθό είχαν μαζί τους τον Ιωάννη. Αφού διέσχισαν το νησί, έφτασαν στην Πάφο. Εκεί βρήκαν κάποιο μάγο και ψευδοπροφήτη Ιουδαίο που λεγόταν Βαρυησούς. Αυτός ήταν φίλος του Ανθίπατου Σεργίου Παύλου, που ήταν άνθρωπος συνετός. Ο Σέργιος Παύλος προσκάλεσε το Βαρνάβα και το Σάβλο και ζήτησε να ακούσει το Λόγο του Θεού. Αλλά ο Ελίμας ο μάγος, γιατί έτσι μεταφράζεται το όνομά του, τους αντιστεκόταν και προσπαθούσε να εμποδίσει τον Ανθίπατο να πιστέψει. Τότε ο Σάβλος, που λεγόταν και Παύλος, πλημμύρισε από το Άγιο Πνεύμα, τον κοίταξε διαπεραστικά και του είπε «Γε του διαβόλου, είσαι γεμάτος από κάθε είδους πονηριά και ραδιουργία και πολεμάς κάθε τι το καλό. Δεν θα πάψεις να διαστρεβλώνεις τους ίσιους δρόμους του Θεού. Τώρα το χέρι του Κυρίου θα πέσει πάνω σου. Θα τυφλωθείς και για ένα διάστημα δεν θα βλέπεις τον ήλιο». Την ίδια στιγμή έπεσε πάνω του ομίχλη και σκοτάδι.
και άρχισε να περιφέρεται εδώ και εκεί ζητώντας να τον χειραγωγήσουν. Τότε ο Ανθίπατος, όταν είδε αυτό που έγινε, πίστεψε, γιατί ήταν βαθιά εντυπωσιασμένος από τη δύναμη που είχε η διδασκαλία του Κυρίου. Ο Παύλος και η συνοδεία του έφυγαν με πλοίο από την Πάφο και ήρθαν στην Πέργη της Παμφιλίας. Ο Ιωάννης όμως τους άφησε και γύρισε πίσω στα Ιεροσόλυμα. Αυτοί διέσχισαν την περιοχή και από την Πέργη έφτασαν στην Αντιόχεια της Πισιδίας. Το Σάββατο πήγαν στη συναγωγή και κάθισαν. Μετά την ανάγνωση των περικοπών από τον νόμο και τους προφήτες, οι αρχισυνάγωγοι έστειλαν και τους είπαν «Αδερφοί, αν έχετε να πείτε στο λαό κανένα λόγο ενισχυτικό, μιλήστε». Τότε ο Παύλος σηκώθηκε, έκανε νόημα με το χέρι να γίνει ησυχία και είπε «Ισραηλίτες και εσείς οι άλλοι που λατρεύετε τον ένα Θεό, ακούστε με. Ο Θεός του λαού τούτου του Ισραήλ διάλεξε τους προγόνους μας και τους έκανε ένα μεγάλο λαό, ενώ ακόμα ήταν ξένοι στην Αίγυπτο. Με τη μεγάλη δύναμή του τους έβγαλε από εκεί και υπέμεινε τη διαγωγή τους 40 χρόνια στην έρημο. Εξολόθρεψε 7 έθνη στη Χαναάν και τους έδωσε κληρονομιά τη γη τους. Ύστερα από 450 χρόνια τους έδωσε κριτές μέχρι τον προφήτη Σαμουήλ. Από εκεί και έπειτα ζήτησαν βασιλιά και ο Θεός τους έδωσε το Σαούλ, γιο του Κις, από τη φυλή Βενιαμίν για 40 χρόνια. Ύστερα τον καθαίρεσε, ανέδειξε βασιλιά του στο Δαβίδ και έδωσε τη μαρτυρία του γι' αυτόν λέγοντας «Βρήκα το Δαβίδ, γιο του Ιεσέ, όπως τον θέλει η καρδιά μου. Αυτός θα πραγματοποιήσει όλα όσα εγώ θέλω». Και όπως το είχε υποσχεθεί, έφερε ο Θεός τη σωτηρία στον Ισραήλ με έναν απόγονο του Δαβίδ, τον Ιησού. Προηγουμένως, πριν αρχίσει ο Ιησούς τη δημόσια δράση του, είχε κηρύξει ο Ιωάννης σ' όλο το λαό του Ισραήλ να μετανοήσουν και να βαφτιστούν. Κι όταν πια ο Ιωάννης κόντευε να τελειώσει το έργο του, έλεγε «Ποιος νομίζετε πως είμαι? Δεν είμαι εγώ αυτός που περιμένετε. Αυτός έρχεται ύστερα από μένα. Και εγώ δεν είμαι άξιος ούτε να λύσω τα υποδήματα από τα πόδια του». Αδέλφια, απόγονοι του Αβραάμ και οι άλλοι εδώ που σέβεστε τον ένα Θεό, σε εσάς στάλθηκε το μήνυμα της σωτηρίας αυτής για την οποία σας μιλάω. Οι κάτοικοι της Ιερουσαλήμ και οι άρχοντές τους δεν κατάλαβαν ούτε ποιος είναι ο Ιησούς, ούτε τα λόγια των προφητών που διαβάζονται κάθε Σάββατο, αλλά χωρίς να το ξέρουν τα εκπλήρωσαν καταδικάζοντας τον Ιησού. Αν και δεν βρήκαν καμιά αιτία για να τον καταδικάσουν σε θάνατο, ζήτησαν από τον Πιλάτο να θανατωθεί. Και όταν εκτέλεσαν όλα όσα είχαν προφητεύσει οι γραφές για αυτόν, τον κατέβασαν από το σταυρό και τον έβαλαν σε ένα μνήμα. Ο Θεός όμως τον ανέστησε από τους νεκρούς. Τότε αυτός για πολλές μέρες συνέχεια φανερωνόταν σε εκείνους που είχαν ανεβεί μαζί του από τη Γαλιλαία στα Ιεροσόλυμα. Αυτοί είναι μάρτυρες της Ανάστασης του μπροστά στο λαό. Έτσι και εμείς σας φέρνουμε το χαρμόσυνο μήνυμα ότι την υπόσχεση που έδωσε ο Θεός στους προγόνους μας την εκπλήρωσε στα παιδιά τους, σε μας. Ανέστησε τον Ιησού, όπως είναι γραμμένο στο 2ο ψαλμό. «Υιός μου είσαι εσύ, εγώ σήμερα σε γέννησα». Το ότι τον ανέστησε από τους νεκρούς και δεν πρόκειται ποτέ πια να επιστρέψει στη φθορά του θανάτου, το έχει πει με τα παρακάτω λόγια. «Θα σας δώσω τα Άγια δώρα που υποσχέθηκα στο Δαβίδ, δώρα που δεν χάνονται ποτέ». Γι' αυτό λέει κι αλλού ο Δαβίδ «Δεν θα αφήσεις να δει φθορά ο αφιερωμένος σε σένα δούλο σου». Κι όσο για το Δαβίδ, αυτός υπηρέτησε το θέλημα του Θεού στη γενιά του κι ύστερα πέθανε.
θαύτηκε δίπλα στους προγόνους του και γνώρισε τη φθορά του θανάτου. Αυτός όμως που ο Θεός τον ανέστησε δεν γνώρισε τη φθορά του θανάτου. Μάθετε λοιπόν, αδέλφια, ότι μέσω αυτού σας προσφέρεται συγχώρηση των αμαρτιών και λυτρώνεται καθένας που τον εμπιστεύεται από όλα εκείνα από όσα δεν μπορέσατε να λυτρωθείτε με τον νόμο του Μωυσή. Προσέξτε λοιπόν, μην έρθει πάνω σας αυτό που είπαν οι προφήτες. Κοιτάξτε εσείς οι καταφρονητές, θαυμάστε και αφανιστείτε, γιατί εγώ ετοιμάζω κάτι μεγάλο στις μέρες σας, κάτι που θα σας το διηγούνται και δεν θα το πιστεύετε. Καθώς ο Παύλος και ο Βαρνάβας έφευγαν από τη συναγωγή των Ιουδαίων, οι εθνικοί τους παρακαλούσαν να τους εξηγηθούν τα λόγια αυτά το επόμενο Σάββατο. Και όταν διαλύθηκε η σύναξη, πολλοί από τους Ιουδαίους και τους προσήλυτους στον Ιουδαϊσμό ακολούθησαν τον Παύλο και τον Βαρνάβα. Αυτοί τους ανέπτυσαν τα προηγούμενα και τους έπειθαν να μένουν σταθεροί στη χάρη που τους πρόσφερε ο Θεός. Το επόμενο Σάββατο ολόκληρη σχεδόν η πόλη μαζεύτηκε για να ακούσουν το λόγο του Κυρίου. Όταν είδαν οι Ιουδαίοι το πλήθος, κυριεύτηκαν από φθόνο. Αντιμιλούσαν σε αυτά που έλεγε ο Παύλος και βλασφημούσαν. Τότε ο Παύλος και ο Βαρνάβας τους μίλησαν με παρησία και τους είπαν: «Έπρεπε να κηρύξουμε το λόγο του Θεού πρώτα σε εσάς. Επειδή όμως τον αντικρούετε και καταδικάζετε τον εαυτό σας να μην αξιωθεί την αιώνια ζωή, γι' αυτό και εμείς στρεφόμαστε στους εθνικούς. Αυτή την εντολή άλλωστε μας έδωσε ο Κύριος. Εσένα έχω ορίσει φως για τα έθνη, για να φέρεις τη σωτηρία ως τα πέρατα της γης». Καθώς τα άκουγαν αυτά οι εθνικοί, χαίρονταν και δέχονταν το λόγο του Κυρίου και πίστεψαν όσοι ήταν ταγμένοι για την αιώνια ζωή. Ο λόγος του Κυρίου διαδιδόταν σ' όλη τη χώρα. Οι Ιουδαίοι όμως παρότριναν τις προσήλυτες γυναίκες της ανώτερης τάξης και τους προκρίτους της πόλης, ξεσήκωσαν διωγμό εναντίον του Παύλου και του Βαρνάβα και τους έβγαλαν έξω από τα σύνορά τους. Αυτοί τότε τίναξαν τη σκόνη από τα πόδια τους ενάντια τους και ήρθαν στο Εικόνιο. Και οι χριστιανοί στην Αντιόχεια ήταν γεμάτοι χαρά και Άγιο Πνεύμα. Κύριος λείπε παιδημένους, Κύριος σώφει τυφλούς, Κύριος ανορθεί κατεραγμένους, Κύριος αγαπά δικαίους, Κύριος φυλάσσει τους προσηλύτους. Στο Εικόνιο ξαναπήγαν στη συναγωγή των Ιουδαίων και μίλησαν τόσο πιστικά, ώστε πίστεψαν πλήθος πολλοί Ιουδαίων και εθνικών. Οι Ιουδαίοι όμως που δεν πίστευαν, ξεσήκωσαν και γέμισαν με κακή διάθεση τις ψυχές των εθνικών εναντίον των χριστιανών. Παρόλα αυτά, ο Παύλος και ο Βαρνάβας έμειναν αρκετό καιρό στην πόλη. Κήρυταν με παρησία, έχοντας εμπιστοσύνη στον Κύριο, ο οποίος βεβαίωνε το μήνυμα της σωτήριας χάρις του με τα εκπληκτικά θαύματα που τους έδινε τη δύναμη να κάνουν. Ο πληθυσμός της πόλης είχε διχαστεί. Άλλοι ήταν με τους Ιουδαίους, άλλοι με τους Αποστόλους. Κι όταν η κατάσταση έφτασε στο απροχώρητο
και οι εθνικοί με τους Ιουδαίους και τους άρχοντές τους ετοιμάζονταν να τους κακοποιήσουν και να τους λιθοβολήσουν, αυτοί το κατάλαβαν και κατέφυγαν στις πόλεις της Λικαονίας, Λίστρα και Δέρβη και στη γύρω περιοχή τους. Εκεί κήρυταν το Ευαγγέλιο. Στα Λίστρα ήταν ένας άνθρωπος με παράλυτα πόδια, κουτσός ακιενετής. Ποτέ στη ζωή του δεν είχε περπατήσει. Αυτός καθόταν κι άκουγε τον Παύλο που μιλούσε. Ο Παύλος τον κοίταξε καλά και είδε ότι έχει την πίστη πως θα γιατρευτεί. Του είπε λοιπόν με δυνατή φωνή: «Σήκω όρθιος στα πόδια σου». Ο άνθρωπος πήδηξε πάνω και άρχισε να περπατάει. Τα πλήθη, βλέποντας αυτό που έκανε ο Παύλος, φώναζαν δυνατά στη λικανοϊκή τους γλώσσα και έλεγαν: «Οι θεοί πήραν τη μορφή ανθρώπων και κατέβηκαν σε μας». Και ονόμαζαν το Βαρνάβα Δία και τον Παύλο Ερμή, γιατί αυτός κυρίως μιλούσε. Ο ιερέας στο ναό του Δία που ήταν μπροστά στην πόλη τους έφερε στην πύλη της πόλης ταύρους και στεφάνια και ήθελε μαζί με το πλήθος να τους προσφέρει θυσία. Όταν οι Απόστολοι Βαρνάβας και Παύλος κατάλαβαν τι ήθελαν να κάνουν, διέριξαν τα ημάτια τους με αποτροπιασμό και πήδηξαν μέσα στο πλήθος φωνάζοντας: «Άνθρωποι, τι είναι αυτά που κάνετε? Και εμείς άνθρωποι είμαστε, θνητοί σαν και εσάς. Θέλουμε να σας φέρουμε το χαρμόσυνο μήνυμα να εγκαταλείψετε αυτούς τους ανύπαρκτους θεούς και να στραφείτε στο ζωντανό Θεό, Αυτόν που δημιούργησε τον ουρανό, τη γη, τη θάλασσα και όλα όσα υπάρχουν μέσα σε αυτά. Στις περασμένες γενιές άφησε όλα τα έθνη να πορεύονται το δρόμο τους, αλλά δεν άφησε αφανέρωτο τον εαυτό του, γιατί και τότε εκδηλωνόταν ευεργετώντας, στέλνοντάς σας από τον ουρανό βροχές και εποχές καρποφορίας, γεμίζοντας με τροφή και χαρά τις καρδιές σας. Λέγοντας αυτά, μόλις και με τα βίας κατόρθωσαν να σταματήσουν τα πλήθη από του να τους προσφέρουν θυσία. Κατόπιν όμως, ήρθαν μερικοί Ιουδαίοι από την Αντιόχεια και το Εικόνιο. Αυτοί πήραν με το μέρος τους τα πλήθη και λιθοβόλησαν τον Παύλο. Έπειτα τον έσυραν έξω από την πόλη, νομίζοντας ότι πέθανε. Όταν όμως τον περικύκλωσαν οι χριστιανοί, συνήλθε και μπήκε στην πόλη. Την άλλη μέρα ξεκίνησε μαζί με τον Βαρνάβα για τη Δέρβη. Αφού κήρυξαν το Ευαγγέλιο στην πόλη εκείνη και έκαναν πολλούς χριστιανούς, γύρισαν στη Λίστρα στο Εικόνιο και στην Αντιόχεια της Πισιδίας. Εκεί στήριζαν το ηθικό των χριστιανών και τους συμβούλευαν να μένουν ακλόνητοι στην πίστη. «Για να μπούμε στη βασιλεία των ουρανών», τους έλεγαν, «πρέπει να περάσουμε από πολλούς διωγμούς». Επίσης χειροτώνησαν πρεσβυτέρους σε κάθε εκκλησία τους, νίστεψαν και προσευχήθηκαν και τους εμπιστεύτηκαν στον Κύριο στον οποίον είχαν πιστέψει. Ύστερα διέσχισαν την Πισιδία και ήρθαν στην Παμφιλία. Κήρυξαν το μήνυμά τους στην Πέργη και στη συνέχεια κατέβηκαν στην Ατάλεια. Από εκεί πήγαν με πλοίο στην Αντιόχεια της Συρίας, στην πόλη από όπου είχαν ξεκινήσει παραδομένοι στη χάρη του Θεού για το έργο που τώρα είχαν τελειώσει. Όταν έφτασαν, συγκέντρωσαν την εκκλησία και τους διηγήθηκαν όσα είχε κάνει ο Θεός με αυτούς και ότι άνοιξε και στους εθνικούς την πόρτα της πίστεως. Ο Παύλος και ο Βαρνάβας παρέμειναν εκεί αρκετόν καιρό με τους πιστούς. Μερικοί χριστιανοί που ήρθαν από την Ιουδαία δίδασκαν τους αδελφούς: «Αν δεν περιτέμνεστε όπως προστάζει ο νόμος του Μωυσή, δεν μπορείτε να σωθείτε». Επειδή έγινε αναστάτωση και συζήτηση μεγάλη ανάμεσα στον Παύλο και τον Βαρνάβα από τη μία και σε αυτούς από την άλλη, αποφασίστηκε να ανέβουν ο Παύλος και ο Βαρνάβας και μερικοί άλλοι από τους χριστιανούς της Αντιόχειας στα Ιεροσόλυμα, για να λύσουν εκεί το ζήτημα αυτό με τους Αποστόλους και τους πρεσβυτέρους. Η Εκκλησία τους κατεβόδωσε και αυτοί διέσχισαν τη Φινίκη και τη Σαμάρια, μιλώντας παντού για την επιστροφή των εθνικών στο Χριστό.
Έδιναν έτσι μεγάλη χαρά σε όλους τους αδελφούς. Όταν έφτασαν στην Ιερουσαλήμ, τους έγινε υποδοχή από τα μέλη της Εκκλησίας, από τους Αποστόλους και από τους Πρεσβυτέρους. Αυτοί τους διηγήθηκαν όσα ο Θεός είχε κάνει με αυτούς και ότι έδωσε και στους εθνικούς τη δυνατότητα να πιστέψουν. Σηκώθηκαν όμως μερικοί από την παράταξη των Φαρισαίων που είχαν πιστέψει και έλεγαν ότι πρέπει τους εθνικούς να τους περιτέμνουν και να απαιτούν να τηρούν τον νόμο του Μωυσή. Συγκεντρώθηκαν λοιπόν οι Απόστολοι και οι Πρεσβύτεροι για να εξετάσουν το θέμα. Αφού έγινε πολλή συζήτηση, έλαβε το λόγο ο Πέτρος και τους είπε: «Αδελφοί, εσείς ξέρετε καλά ότι ο Θεός από παλιά με διάλεξε από όλους μας εμένα για να ακούσουν οι εθνικοί από το στόμα μου το λόγο του Ευαγγελίου και να πιστέψουν. Και ο Θεός που γνωρίζει τις καρδιές των ανθρώπων έδωσε σημάδι ότι και αυτοί μπορούν να σωθούν χορηγώντας τους το Άγιο Πνεύμα, όπως και σε εμάς. Δεν έκανε καμιά διάκριση ανάμεσα σε εμάς και σε αυτούς, αλλά καθάρισε με την πίστη τις καρδιές τους. Τώρα λοιπόν, γιατί προκαλείτε το Θεό θέλοντας να φορτώσετε στον τράχυλο των χριστιανών ένα βάρος που ούτε οι προγονείς μας ούτε εμείς μπορέσαμε να σηκώσουμε? Αντίθετα, πιστεύουμε ότι θα μας σώσει η χάρη του Κυρίου Ιησού με τον ίδιο τρόπο που θα σώσει και εκείνους». Όλο το πλήθος σώπασε και όλοι άκουγαν τον Βαρνάβα και τον Παύλο να διηγούνται τα θαύματα που έκανε ο Θεός μέσω αυτών στους εθνικούς. Όταν τελείωσαν, μίλησε ο Ιάκωβος: «Ακούστε με, αγαπητοί αδελφοί. Ο Σιμεών Πέτρος διηγήθηκε πως ο Θεός για πρώτη φορά φρόντισε να φτιάξει από τους εθνικούς ένα λαό δικό του. Μ' αυτό συμφωνούν τα λόγια των προφητών, οι οποίοι έχουν γράψει: «Ύστερα από αυτά θα επιστρέψω και θα ανοικοδομήσω τον οίκο του Δαβίδ τον γκρεμισμένο και τα ερείπια του θα τα ανοικοδομήσω και θα τα ανορθώσω για να ζητήσουν τον Κύριο οι υπόλοιποι άνθρωποι και όλα τα έθνη που θα έχουν γίνει δικός μου λαός. Εγώ ο Κύριος τα λέω αυτά και εγώ θα τα πραγματοποιήσω όλα». Ο Θεός αποφάσισε προαιωνίως όλα τα έργα Του. Γι' αυτό εγώ έχω τη γνώμη να μην επιβαρύνουμε τους εθνικούς που επιστρέφουν στο Θεό, αλλά να τους στείλουμε μια επιστολή και να τους καθορίσουμε να φυλάγονται από τους μολυσμούς των ειδωλοθύτων, από την πορνεία, από τη βρώση πνιγμένου ζώου και από την πόση αίματος ζώου. Αυτές οι διατάξεις του Μωυσή είναι πασίγνωστες, γιατί από τα παλιά χρόνια διαβάζονται σε κάθε πόλη στις συναγωγές κάθε Σάββατο. Τότε αποφάσισαν οι Απόστολοι και οι Πρεσβύτεροι, μαζί με όλη την Εκκλησία, να εκλέξουν από ανάμεσά τους μερικούς που να τους στείλουν στην Αντιόχεια, μαζί με τον Παύλο και τον Βαρνάβα. Έτσι εξέλεξαν τον Ιούδα, που λεγόταν και Βαρσαβάς, και τον Σίλα, ανθρώπους με εξέχουσα θέση ανάμεσα στους χριστιανούς, και τους έδωσαν να μεταφέρουν την ακόλουθη επιστολή. Οι Απόστολοι, οι Πρεσβύτεροι και οι αδερφοί χαιρετούν τους αδερφούς που προέρχονται από τους εθνικούς στην Αντιόχεια, στη Συρία και στην Κιλικία. Επειδή ακούσαμε ότι μερικοί από μας ήρθαν και σας τάραξαν με τα λόγια τους και κλώνησαν τις ψυχές σας, χωρίς να τους έχουμε δώσει εντολή εμείς, αποφασίσαμε ομόφωνα να εκλέξουμε μερικούς άντρες και να τους στείλουμε σε εσάς μαζί με τους αγαπητούς μας Βαρνάβα και Παύλο, που έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στο έργο του Κυρίου μας, του Ιησού Χριστού. Στείλαμε λοιπόν τον Ιούδα και τον Σίλα, οι οποίοι θα σας πούν και προφορικά τα ίδια πράγματα. Δηλαδή, αποφασίστηκε ως σωστό από το Άγιο Πνεύμα και από μας
να μην σας επιβάλλουμε κανένα πρόσθετο βάρος εκτός από αυτά τα αναγκαία. Να απέχετε από τα ειδωλόθητα, το αίμα, το κρέας από πνιγμένα ζώα και την πορνεία. Αν φυλάγεστε από αυτά, θα κάνετε το σωστό. Υγιένετε. Οι απεσταλμένοι έφυγαν και ήρθαν στην Αντιόχεια. Εκεί συγκέντρωσαν τους πιστούς και τους παρέδωσαν την επιστολή. Οι πιστοί τη διάβασαν και χάρηκαν με την παρήγορη αυτή απόφαση. Ο Ιούδας και ο Σίλας, που ήταν και αυτοί προφήτες, συμβούλεψαν με πολλούς λόγους τους αδερφούς και τους ενίσχυσαν. Έμειναν ακόμη λίγο χρόνο εκεί και ύστερα οι αδερφοί τους κατεβόδωσαν για να επιστρέψουν στους Αποστόλους. Στο Σίλα όμως φάνηκε καλό να παραμείνει ακόμη. Ο Παύλος και ο Βαρνάβας έμεναν στην Αντιόχεια, διδάσκοντας και κηρύττοντας μαζί με πολλούς άλλους το λόγο του Κυρίου. Κύριος εν το ουρανό ητήμασε των θρόνων αυτού και η βασιλεία αυτού πάντων